Το σημερινό επεισόδιο θα έχει μία μικρή ιδιαιτερότητα. Δεν θα καταπιαστούμε με ένα καινούριο θέμα, αλλά θα εμβαθύνουμε σε ένα θέμα που έχουμε ήδη εξετάσει και που δημιούργησε αρκετές αντιδράσεις. Αυτό το θέμα δεν είναι άλλο από το βίντεο που κάναμε για το τι λένε τα θρησκευτικά βιβλία των Εβραίων για τους Έλληνες. Πολλοί κόσμος το είδε, τα σχόλια ήταν κυριολεκτικά εκατοντάδες και σε μερικά από αυτά πολλοί εξέφρασαν τη διαφωνία τους, ας το πω κόσμια, και μια επιθετική κριτική, ας παραμείνουμε σε κόσμιο επίπεδο, προς εμένα προσωπικά εξαιτίας των όσων ανέπτυξα στο βίντεο. Θα είμαι ειλικρινής, δεν μπορώ να πω ότι δεν το περίμενα. Παρότι προσπάθησα πολύ να δείξω τις προθέσεις και το σκεπτικό μου πίσω από το λόγο που έκανα το βίντεο, φαίνεται ότι μια μερίδα κόσμου δεν θέλησε να το λάβει υπόψη. Για το λόγο αυτό, σήμερα θα απαντήσω σε όλες εκείνες τις κατηγορίες, τις απορίες και τις αμφισβητήσεις που προέκυψαν. Το θέμα όμως δεν είναι τόσο το προσωπικό, όσο το ότι πραγματικά θέλω να μοιραστώ τις πληροφορίες που συνέλεξα κατά τη δημιουργία του βίντεο και να λύσω απορίες όπου είναι εφικτό. Εντάξει, επιτρέψτε μου να αμυνθώ και λιγάκι σε κάτι συκοφαντίες και απειλές που έλαβα. Πάμε να ξεκινήσουμε από τα εύκολα γρήγορα. Τι είπαν ορισμένοι? Όλα όσα έδειξα στο βίντεο είναι ψέματα και κάνω αντισημιτική προπαγάνδα, διασπείρω το μίσος, βάζω λαούς να τσακώνονται, τους Έλληνες και τους Εβραίους δηλαδή, αναμεταδίδω ψέματα γνωστών φασιστών και τέτοια πράγματα. Αυτή η τακτική είναι το λεγόμενο ad hominem, η υποτίμηση δηλαδή του ατόμου που λέει κάποιο επιχείρημα, αντί να αναφερθούν οι αδυναμίες του επιχειρήματος. Είναι η πιο γνωστή λογική πλάνη νομίζω. Εδώ δεν θα καθυστερήσουμε πολύ. Από τη στιγμή που δεν υποδεικνύεται το λάθος μου, δεν μπορώ να ανταπαντήσω σε κάτι, αλλά βρε παιδιά σοβαρά τώρα. Ένα κανάλι στο YouTube είμαστε, όχι το CNN, και μάλιστα ένα μικρό κανάλι. Και όλη την προπαγάνδα του κόσμου να ήμουν διατεθειμένος να κάνω, ποιος θα χρησιμοποιούσε εμένα για να το κάνω? Τι κίνητρο μπορεί να έχω εγώ ώστε να κάνω κάτι τέτοιο? Ούτε χρήματα, ούτε την ψήφο σας ζητάω, ούτε θέση εξουσίας έχω. Ας είμαστε λοιπόν λιγάκι σοβαροί. Επίσης, όταν έκανα το βίντεο για τα σχολικά βιβλία του Ισραήλ, ορισμένοι με κατηγόρησαν ως φίλο των Εβραίων. Όταν έκανα βίντεο για το αν ο Μέγας Κωνσταντίνος ήταν εγκληματίας ή Άγιος, με κατηγόρησαν για εχθρό των χριστιανών. Τώρα ξαφνικά έγινα εχθρός των Εβραίων και φίλος των χριστιανών. Δεν είναι έτσι αυτά τα πράγματα. Οπότε ας προχωρήσουμε στο πραγματικά ενδιαφέρον και σοβαρό κομμάτι. Εκείνους δηλαδή που διατύπωσαν συγκεκριμένες διαφωνίες και εντόπισαν συγκεκριμένα κομμάτια που θεώρησαν λάθος. Για αυτή τη μερίδα ανθρώπων χαίρομαι πραγματικά, γιατί ακόμα και αν οι διατυπώσεις τους ήταν επιθετικές ή και προσβλητικές ορισμένες φορές, έκαναν ακριβώς αυτό που θα ήθελα να μείνει από αυτό το κανάλι. Άκουσαν δηλαδή τα λεγόμενά μου με κριτική σκέψη και εντόπισαν σημεία που δείχνουν αδύναμα. Και επειδή έτσι είναι ο διάλογος, πάμε να απαντήσουμε με στοιχεία. Πρώτα, εκείνοι που είπαν και δεν ήταν λίγοι, εγώ φίλε μου έβαλα τα αποσπάσματα που δείχνει στο ChatGPT και δεν μου βγάζει τίποτα, άρα λες ψέματα. Εδώ θα πρέπει να σας πω ότι πάντα διπλοτσεκάρω τι λέω πριν δημοσιεύσω κάτι. Σημαίνει αυτό ότι αποκλείεται να κάνω λάθος? Κάθε άλλο. Όταν μιλάμε για τόσο περίπλοκα κείμενο όπως το Ταλμούδ, η πιθανότητα λάθους παραμένει αξιοσημείωτη. Σημαίνει όμως ότι αν το λάθος μου είναι τόσο απλό να βρεθεί με μια ερώτηση στο ChatGPT, δηλαδή σε 10 δευτερόλεπτα, όταν η παραγωγή ολόκληρου του βίντεο παίρνει ώρες ατελείωτες, μάλλον θα το είχα βρει πρώτος. Γιατί ρώτησα και εγώ την τεχνητή νοημοσύνη πριν από εσάς και μάλιστα πολλές φορές και με διαφορετικούς τρόπους. Λοιπόν, αφενός πήρα κάποιες διαφορετικές απαντήσεις και αφετέρου πήρα γενικόλογες απαντήσεις που μοιάζουν να με διαψεύδουν. Ας το κάνουμε λιανά. Μπορείς να ρωτήσεις στο chat αν το τάδε σημείο του Ταλμούδ περιέχει αναφορές στους Έλληνες. Η απάντηση που θα πάρεις είναι όχι, το συγκεκριμένο κομμάτι μιλάει απλά για νομικές υποθέσεις και ιστορίες για κάποιον βασιλιά. Δεν υπάρχουν πουθενά αναφορές σε Έλληνες. Το chat δεν έχει άδικο. Την αλήθεια λέει σχεδόν. Όμως το Ταλμούδ είναι γραμμένο σε μορφή συζητήσεων μεταξύ ραββίνων. Φοβερά εκτενών συζητήσεων. Το chat δεν διάβασε το πρωτότυπο κείμενο για να σας απαντήσει. Δεν το διάβασε γιατί δεν γίνεται να το διαβάσει και θα σας εξηγήσω λίγο παρακάτω γιατί, όπως θα σας εξηγήσω και για το εξαιρετικό ομολογουμένο site Sefaria. Το chat διάβασε περιγραφές και σχόλια του κειμένου που είναι διαθέσιμα online, στο Sefaria δηλαδή κυρίως, και περιλαμβάνονται στο Talmud. Μέσα σε αυτές τις συζητήσεις στο πρωτότυπο όμως, γύρω από άσχετα θέματα, αναφέρονται αυτά που σας λέω στο βίντεο, χωρίς να είναι το κεφάλαιο αφιερωμένο στους Έλληνες και έτσι ούτε τα σχόλια που περιλαμβάνονται. Θρησκευτικό βιβλίο είναι άλλωστε. Για παράδειγμα, στη συζήτηση των ραββίνων σχετικά με το αν ο γάμος ενός Εβραίου και μιας μη Εβραίας είναι έγκυρος, ανάμεσα στις διάφορες απόψεις που αναπτύσσονται, περιλαμβάνεται και μία που λέει πως οι Έλληνες είναι σαν γάιδαροι ή αγελάδες, από ένα ραββίνο που επιμένει πως ο γάμος δεν είναι έγκυρος. Νομίζω καταλαβαίνετε τι εννοώ. Επομένως, αυτό είναι μια καλή υπενθύμηση, νομίζω, στο να μην εξιδανικεύουμε τις δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης. Όχι ακόμα τουλάχιστον. Και όπως χρησιμοποιούμε την κριτική σκέψη απέναντι σε ανθρώπους, έτσι να κάνουμε απέναντι και σε αυτήν. Πάμε τώρα στο άλλο κομμάτι. Κάνω λάθος γιατί το Ταλμούδ δεν τα λέει αυτά που αναφέρω για τους Έλληνες, αλλά γενικά για τους ειδωλολάτρες.
Πράγματι, στο Ταλμούδ υπάρχουν δύο λέξεις. Μία αναφέρεται γενικά στους ειδωλολάτρες και μία αποκλειστικά στους Έλληνες, στην άρχουσα τάξη των Ελλήνων της εποχής όμως που εξουσίαζαν την περιοχή. Οι περισσότερες από τις αναφορές που έδειξα στο βίντεο χρησιμοποιούσαν στο πρωτότυπο τη λέξη που αφορά τους ειδωλολάτρες. Σας κορόιδεψα λοιπόν? Όχι, γιατί στην περιοχή την εποχή εκείνη δεν υπήρχαν δα και τόσοι πολλοί λαοί, ήταν οι Ιουδαίοι που ήταν και η μεγαλύτερη κοινωνική ομάδα, αυτόχθονες με κοινωνική και θρησκευτική ενότητα, οι Έλληνες που ήταν η άρχουσα τάξη, οι διοικητές δηλαδή της περιοχής, οι Φοίνικες που δεν ασκούσαν καμία διοικητική ή πολιτική εξουσία καθώς η παλιά τους έγκλη στα ελληνιστικά χρόνια είχε περάσει στους Έλληνες, και οι Άραβες που ήταν ορισμένες νομαδικές φυλές χωρίς καμία επιρροή στους Ιουδαίους, και μία-δύο μικρότερες φυλές φυσικά. Αυτοί λοιπόν ήταν για τους Ιουδαίους οι ειδωλολάτρες. Δεδομένου τώρα ότι δεν υπήρχε εθνικός διαχωρισμός τότε μεταξύ των φυλών και δεδομένου ότι η λέξη για τους Έλληνες αφορούσε αποκλειστικά την άρχουσα τάξη που ήταν ευδιάκριτη, οι Ιουδαίοι χρησιμοποιούσαν τη λέξη ειδωλολάτρες όταν αναφέρονταν στους Έλληνες και το έκαναν αυτό αποκλειστικά και σε άλλα κείμενα πλην του Ταλμούδ. Και καθιερώθηκε αυτό διότι οι Ιουδαίοι μιλούσαν πολύ περισσότερο για τους Έλληνες από ό,τι για τους υπόλοιπους λόγω της θέσης που είχαν στην περιοχή. Γιατί λοιπόν να πούμε ότι εννοούσαν κάτι άλλο στο Ταλμούδ? Και μάλιστα οι Έλληνες και οι Ιουδαίοι ως κυρίαρχες ομάδες ήταν εκείνες που αλληλεπιδρούσαν συντριπτικά περισσότερο. Επομένως, οποιαδήποτε αναφορά στο Ταλμούδ σε αλλόθρησκους και στατιστικά να το δείτε, στους Έλληνες πηγαίνει το μεγαλύτερο ποσοστό. Αλλά ας κάνουμε την υπόθεση εργασίας ότι εννοεί γενικά τους ειδωλολάτρες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αναφέρεται στους Έλληνες. Σημαίνει απλά ότι αναφέρεται και σε άλλους εκτός από τους Έλληνες. Αυτό δεν κάνει τα πράγματα καλύτερα. Μάλλον χειρότερα τα κάνει νομίζω. Και αφού εξηγήσαμε και αυτό, πάμε τώρα στο πιο βαθύ και ουσιαστικό κομμάτι. Εκείνους που είπαν, φίλε, κοίταξα τα κεφάλαια που λες και τα αποσπάσματα που αναφέρεις δεν υπάρχουν πουθενά. Άρα λες ψέματα. Αρχικά, αν ήθελα να πω ψέματα, πιθανότατα δεν θα έβαζα καθόλου τα κεφάλαια, θα έσβηνα τα σχόλια ή θα τα απενεργοποιούσα και τελείως στο τέλος, πράγμα που φυσικά δεν έκανα. Και πράγματι μπορεί να κοιτάξατε ορισμένοι τα αποσπάσματα και όντως να μην είναι όπως τα λέω, ή τα αποσπάσματα να λείπουν εντελώς. Τι συμβαίνει λοιπόν? Αυτό που συμβαίνει είναι ότι κοιτάξατε διαφορετικό βιβλίο και σπέβδω να εξηγήσω για να μην παρεξηγηθώ. Οι περισσότεροι όταν ακούμε ότι το Ταλμούδ είναι ένα βιβλίο, φανταζόμαστε ένα βιβλίο κάπου που λέει πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Το Ταλμούδ όμως δεν είναι έτσι. Το Ταλμούδ, όπως τόνισα και στο βίντεο, είναι κωδικοποίηση προφορικών αφηγήσεων από διαλόγους ραββίνων. Δεν υπάρχει ένα πρωτότυπο βιβλίο που γράφτηκε το 200 ή το 500 ή έστω το 1000 μετά Χριστόν. Υπάρχουν διάσπαρτα εκατοντάδες πρωτότυπα χειρόγραφα που βρέθηκαν κάπου και που όλα μαζί απαρτίζουν το Ταλμούδ. Ποιο Ταλμούδ όμως? Γιατί υπάρχει το Βαβυλωνιακό Ταλμούδ και το Παλαιστινιακό Ταλμούδ. Αυτά τα δύο απαρτίζονται το καθένα από διαφορετικά πρωτότυπα χειρόγραφα που σε πολλά σημεία όμως έχουν την ίδια αρρύθμιση αλλά εντελώς διαφορετικό περιεχόμενο. Και τώρα θα μου πείτε, μα καλά, και σε ποιο πιστεύουν οι Εβραίοι τέλος πάντων? Η απάντηση είναι σε κανένα από τα δύο όπως ακριβώς είναι. Οι Εβραίοι πιστεύουν και διδάσκουν σήμερα το λεγόμενο Ταλμούδ της Βίλνα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα βιβλίο που περιλαμβάνει πάρα πολλά από τα πρωτότυπα χειρόγραφα μόνο του Βαβυλωνιακού Ταλμούδ σε ένα ολοκληρωμένο βιβλίο, αφού όμως υπέστη επεξεργασία με διορθώσεις, τροποποιήσεις και επεξηγηματικές προσθήκες από ειδικούς ραββίνους. Πότε έγινε αυτό? Το 1880 στο σημερινό Βίλνιους της Λιθουανίας. Ναι, το 1880. Μόλις 1500 χρόνια δηλαδή μετά από τη συγγραφή των χειρογράφων. Από ποιους λοιπόν έγινε αυτή η επεξεργασία που μπορούσαν να διορθώνουν και να αλλάζουν ολόκληρα ιερά κείμενα? Θα πρέπει να ήταν μια ολόκληρη σύνοδος όπου ακούστηκαν πολλές απόψεις, έγιναν συζητήσεις κλπ. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, η επεξεργασία έγινε από μια αξιοσέβαστη εβραϊκή οικογένεια που είχε μια εταιρεία τυπογραφίας. Συγκεκριμένα την οικογένεια Ρομ με ιδρυτή τον Έζρα Μπεν Αμπραάμ Ρομ. Αυτή η οικογένεια μόνη της ήταν πράγματι πολύ μορφωμένα τα μέλη της και με σημαντικό έργο για την εβραϊκή κοινότητα, μαζί με κάτι συμπεθέρους ραββίνους που είχαν και μια ομάδα από ραββίνους σε άλλες ευρωπαϊκές πόλεις, έκαναν τη μελέτη, τις διορθώσεις, τις προσταφαιρέσεις, τη βιβλιοδεσία και τελικά τύπωσαν το Ταλμούδ. Και βέβαια δεν είναι γνωστό ποια σημεία διόρθωσαν ακριβώς ή τι διορθώσεις έκαναν ή έστω ποιοι συγκεκριμένα έκαναν αυτές τις διορθώσεις. Αυτό το τελικό αποτέλεσμα του 1880 θεωρείται το επίσημο και βασικό Ταλμούδ, το οποίο θα το βρείτε παντού. Θα το βρείτε στο site Σεφάρια που μου ανέφεραν κάποιοι,
Περιγραφές αυτού διαβάζει και το ChatGPT που σας είπα πριν και κατά 99,9% αυτό διαβάζετε κι εσείς όταν ψάχνετε τα αποσπάσματα που σας παρέθεσα στο βίντεο ή όταν πάτε στο βιβλιοπωλείο να αγοράσετε το βιβλίο. Σε αυτό βασίζονται και όσοι διαψεύδουν κατά καιρούς παρόμοιους ισχυρισμούς με τους δικούς μου. Εγώ όμως δεν ήθελα να σας παραθέσω αποσπάσματα από αυτό το βιβλίο. Ήθελα να πάω όσο το δυνατόν πιο κοντά στην πηγή και όχι 1500 χρόνια μετά στο γραφείο μιας οικογένειας στο Βίλνιους. Και στο κάτω-κάτω υπάρχει κι άλλη ολοκληρωμένη έκδοση, εκείνη του Βαβυλωνιακού Ταλμούδ της Βενετίας που εκδόθηκε το 1520. Τονίζω ότι και αυτό είναι βασισμένο μόνο σε χειρόγραφα του Βαβυλωνιακού Ταλμούδ. Γιατί να μην σας πήγαινα εκεί λοιπόν? Ο λόγος που απέρριψα και τα δύο είναι ακριβώς επειδή δεν θέλω να κάνω προπαγάνδα ούτε θεολογία. Θέλω να σας παρουσιάσω ιστορία. Και η πραγματική ιστορία είναι στα πραγματικά χειρόγραφα, τα οποία εκτίθενται σε μουσεία και βρίσκονται σε βιβλιοθήκες. Ψάξτε να δείτε πού αν σας ενδιαφέρει, ορισμένα έχουν ψηφιοποιηθεί κιόλας και είναι και στο ίντερνετ με μπόλικη αναζήτηση. Εκεί να σας παρουσίασα λοιπόν και μάλιστα έκανα μία μίξη από αυθεντικά χειρόγραφα του Βαβυλωνιακού και του Παλαιστινιακού Ταλμούδ, το δεύτερο να ξέρετε θεωρείται παλιότερο, όχι πολύ όμως ώστε να απορρίψουμε το πρώτο, και άρα εκεί θα πρέπει να κοιτάξετε εάν θέλετε να βρείτε τα λάθη που ενδέχεται πραγματικά να έχω κάνει και όχι σε ιστοσελίδες φτιαγμένες από μεγαλοκεφάλια της Google όπως το Σεφάρια ή στην τεχνητή νοημοσύνη που αντλούν πληροφορίες από την ίδια ακριβώς πηγή η οποία δημιουργήθηκε σε σκοτεινά δωμάτια από ειδικούς στο Ταλμούδ οι οποίοι δεν αναφέρονται πουθενά. Εδώ να κάνουμε και μία παρένθεση, το Σεφάρια μπορεί να είναι πραγματικά ένα καταπληκτικό site, αλλά είναι ένα site βασισμένο σε ανοιχτό κώδικα περίπου όπως η Wikipedia και άρα όσο πρωτογενής πηγή μπορεί να θεωρείται η Wikipedia, άλλο τόσο θα πρέπει να θεωρείται και το Σεφάρια. Προσοχή τώρα, εδώ δεν κάνουμε συνωμοσιολογίες. Το Ταλμούδ της Βίλνα πράγματι είναι το πιο πλήρες κείμενο που υπάρχει από θεολογική σκοπιά για τους Εβραίους. Η οικογένεια Ρομ έκανε φοβερή δουλειά στο να κάνει τις 2.000 διπλές σελίδες του Ταλμούδ προσιτές στον απλό λαό και να εξηγήσει δύσκολες θεολογικές έννοιες και διδαχές. Σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι η οικογένεια Ρομ τροποποίησε το Ταλμούδ για να κρύψει σκόπισμα ορισμένα εδάφια. Οι Ρομ έκαναν αυτό που έπρεπε να κάνουν. Δημιούργησαν ένα θεολογικό βιβλίο βασισμένο σε πρωτότυπες πηγές, ένα άρτιο κείμενο εκλαϊκευμένο και προσβάσιμο στους πολλούς. Αυτό είναι πράγματι ένας θεολογικός άθλος και έτσι το δημιούργημά τους δικαίως είναι το επίσημο θεολογικό βιβλίο. Δεν είναι όμως πρωτογενής πηγή για ιστορική μελέτη ή για διάψευση ισχυρισμών που βασίζονται στις πρωτογενείς πηγές. Πιστεύω ότι καταλαβαίνετε τι εννοώ. Κλείνοντας, να αναφέρω και κάτι τελευταίο. Προς όλους εκείνους που βρήκατε αφορμή από το βίντεο να αναπολύσετε στα σχόλια τον Αυστριακό ζωγράφο με το μουστάκι, να ξέρετε ότι ο μόνος λόγος που δεν έσβησα τα σχόλιά σας, αν και μπήκα σε σοβαρό πειρασμό, είναι γιατί πιθανότατα σε αντίθεση με εσάς πιστεύω πραγματικά στην ελευθερία του λόγου. Επίσης, πριν μερικές μέρες γιορτάσαμε την 28η Οκτωβρίου και τότε οι παππούδες μας δεν σκοτώθηκαν στα βουνά της Αλβανίας και στο Ρούπελ πολεμώντας ούτε τους Μεξικανούς ούτε τους Ισραηλινούς. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να απάντησα σε πολλά από τα ζητήματα που τέθηκαν και φυσικά πάντα τα σχόλιά σας είναι ευπρόσδεκτα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.